Δυστέμικα. Μαζί μπορούμε να κάνουμε το επόμενο βήμα στην ψηφιακή σου εξέλιξη. Online Interactive Learning. Ο πλήρης οδηγός για επιχειρήσεις και εκδότες το 2026. Το Interactive Learning το 2026 αντικαθιστά οριστικά το στατικό περιεχόμενο, προσφέροντας πιο ελκυστική και εξατομικευμένη μάθηση μέσω AI. Οι επιχειρήσεις και οι εκδότες αυξάνουν το engagement, βελτιώνουν τα αποτελέσματα και αποκτούν ευελιξία με custom πλατφόρμες σε ένα περιβάλλον που ρυθμίζεται πλέον από το EU AI Act. Πλατφόρμα online φροντιστηρίου για επιχειρήσεις. Ο πλήρης οδηγός 2026. Το 2026, οι επιχειρήσεις χρειάζονται πλατφόρμες online φροντιστηρίου για να καλύψουν τα κενά δεξιοτήτων που δημιουργεί η AI και το EU AI Act. Οι έτοιμες λύσεις περιορίζουν τον έλεγχο, ενώ οι custom πλατφόρμες προσφέρουν ασφάλεια, ιδιοκτησία δεδομένων, AI agents και αυτοματοποίηση. Με σωστή στρατηγική, η εκπαίδευση γίνεται εργαλείο ανάπτυξης και νέα πηγή εσόδων. Ανάπτυξη custom εκπαιδευτικής πλατφόρμας. Ο πλήρης οδηγός για το 2026. Το 2026, η ανάπτυξη custom εκπαιδευτικών πλατφορμών γίνεται απαραίτητη, καθώς οι AI και οι νέοι κανονισμοί απαιτούν ευελιξία, αυτοματοποίηση και εξατομικευμένη μάθηση. Οι έτοιμες λύσεις περιορίζουν λειτουργίες και κλιμάκωση, ενώ οι custom πλατφόρμες προσφέρουν πλήρη ιδιοκτησία, καλύτερο UX και AI-powered εκπαίδευση που εξελίσσεται μαζί με τον οργανισμό. Δυστέμικα.